Λοιπόν, εδώ είμαστε με μία νέα εκπομπή που την ονομάσαμε πριν, λίγα δευτερόλεπτα πριν βγούμε στον αέρα, ας πούμε. Γιώργος Μπίτζιος στην παρουσίαση. Αλέξη Οικονομίδης στην παρουσίαση. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα, Αλέξη. Η εκπομπή αυτή θα λέγεται τα Σπρώμαυρα Μπάκ, γιατί και οι δύο είμαστε μάλλον ΠΑΟΚ. Όχι, δεν είμαστε μάλλον ΠΑΟΚ, είμαστε ΠΑΟΚ. Αλλά πριν μπούμε στην θεματολογία της εκπομπής που θα είναι αποκλειστικά για τον ΠΑΟΚ στο κανάλι μας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους 4 συνδρομητές που προσθέθηκαν από το πρωί. Φτάσαμε τους 115 και ο στόχος είναι 120 μέχρι τις 31 Αυγούστου, είναι όλο και πιο κοντά. Λοιπόν, στον τεμπούτο αυτής της νέας εκπομπής, η οποία γεννήθηκε δευτερόλεπτα πριν βγούμε, Αλέξη, θα σχολιάσουμε το χθεσινό 2-2 του ΠΑΟΚ, το οποίο ναι μεν καλό το αποτέλεσμα, αλλά είδαμε κάποια πράγματα που δεν μας άρεσαν και όχι από τώρα, και από τα πρώτα μας με την Πάνια Λούκα. Αλέξη, τα αφήνω πάνω σου, γιατί είχαμε και χθες ένα εκοφαντικό όχι του ΜΕΙΤΕ που ας μείνει όχι, γιατί κούρασε νομίζω το θέμα. Αν θες ξεκινάμε με αυτό και μετά πάμε στο μάτς. Το είχαμε αναφέρει και άλλη φορά, Γιώργο, ότι ο ΠΑΟΚ δεν πρέπει να χάνει άλλο χρόνο με το ΜΕΙΤΕ. Να εκφραστώ λίγο απότομα. Καραγκιόζη το θεωρώ εγώ. Ναι, Καραγκιόζη το θεωρώ εγώ, γιατί κλωράθηκε όλο τον οργανισμό του ΠΑΟΚ. Εδώ και 2,5 μήνες γίνεται η ίδια καραμέλα. Έπρεπε την αρχή να σπαθούμε με τις άλλες λύσεις. Αλλά εντάξει, ήταν η επιμονή του Λουτσέσκου. Γιατί ο κύριος Τώρα, Γιώργο... Ναι, συγγνώμη. Πες, Γιώργο, πες. Ναι, γιατί η αιμονή του κυρίου Λουτσέσκου δεν είναι μόνο εντός αγωνιστικών χώρων. Ναι, απλά αυτός ήθελε προφανώς ένα χάφ ο οποίος θα θυματιστεί πιο εύκολα. Ήταν πέσει όλο τη χρονιά με τον ΠΑΟΚ. Εντάξει, εδώ έχει ένα δίκιο, δεν λέω. Αλλά σαν ΠΑΟΚ δεν πρέπει να παρακαλάς κανέναν ποτέ. Αυτό. Κανείς πάνω από τον ΠΑΟΚ. Ναι, ρε, τώρα 2,5 μήνες θα μπορούσε να χτυπήσει το Μαρί, θα μπορούσε να χτυπήσει κάποιο άλλο χαφ. Γιατί ο ΠΑΟΚ χρειάζεται χαφ. Και όχι μόνο χαφ από ό,τι είδαμε χθες. Και δεν μπορείς να παρακαλάς τον ΜΕΙΤΕ, ο οποίος από ό,τι φάνηκε δεν ήθελε να κάνει προετοιμασία και ήθελε να έρθει σε καλά ευρωπαϊκά παιχνίδια. Εφόσον αυτό ακριβώς δεν συνέβη, και να πούμε οι λόγοι της αιτίας κύριος ΜΕΙΤΕ, Αλέξη, το αφήνω πάνω σου. Γιατί κρίθηκε στη λεπτομέρεια, αν και η Μπενφίκα δέχτηκε την προσφορά του ΠΑΟΚ, τα 2,7 που ήταν πιο λίγοι. Ο ΜΕΙΤΕ το χάλασε γιατί ο Σαββίδης του πρώτη είναι 2-1 με τους δικούς του όρους και ο ΜΕΙΤΕ ήθελε 3 χρηστό. Και ο Σαββίδης το δέχτηκε ποτέ. Ναι. Με το δίκαιο του άνθρωπο. Ναι, τώρα. Ναι, ρε φίλε, εντάξει. Και από αυτή τη στάση δηλαδή φάνηκε ότι ο άνθρωπος είναι τεμπέλης, δεν θέλω να κάνω προετοιμασία, ούτε με την Μπενφίκα έκανε. Για να τα λέμε όλα. Και εντάξει, μας έκανε στην αναμονή. Τώρα μπορεί να πάει σε κάποια άλλη ελληνική ομάδα, δεν ξέρουμε ποια είναι αυτή, ακούστηκε και για τον Ολυμπιακό. Με το καλό ας πάει. Πρόσφερε, μπράβο του, καλός παίχτης, αλλά... Καλό δρόμο, Γιώργο. Καλό δρόμο. Άμα πάει, πήγε. Όπως λένε και στα χωριά μας, Άλεξ, καλό κατεβόδιο, αγόρι μου. Και πολλοί ασχοληθήκαμε. Και εγώ θα το πω, δεν θέλω να φανώ αγνώμονας με αυτό που θα πω, με αυτά που λέμε, αλλά ναι, πρόσφερες, έκανες, αλλά τέτοια κολυσιεργία στο θέμα σου, κύριε Σεϊλούχο, δεν ταιριάζει, νομίζω. Ναι, εννοείται αυτό. Λοιπόν, να σε αφήσουμε το ΜΕΙΤΕ, ο οποίος είναι παρελθόν, ελπίζουμε, γιατί γίναμε και... Σύριαλ, όχι μόνο με το ΜΕΙΤΕ, με τη μεταγραφή και στα σορτάκια που ανεβάζουμε, γιατί έχουμε ανεβάσει πάνω από 3-4 σορτάκια για τον ΜΕΙΤΕ. Ευτυχώς με τον Τζάλφ τα πετύχαμε. Τώρα να πάμε στο παιχνίδι χθες. 2-2 με τη Μάλμε, που είναι στα ελληνικά Μάλμο στα ξένα. Εμένα, να σου πω κάτι, φάνηκε ότι το παιχνίδι δεν θα το χάσουμε όταν η Μάλμο έχασε 2 κλασικές ευκαιρίες στα πρώτα λεπτά του αγώνα. Λέω, από μέσα μου είπα, πρέπει να το πεις και εσύ, γιατί είπες ότι ο Κοτάσκι όντως είναι σε καλή μέρα, ότι δεν χάνουμε αυτό το παιχνίδι. Ακόμα και τόσο άθλοι να είμαστε. Θυμάμαι γιατί το βλέπουμε μαζί χθες. Άλεξ. Γιώργο, να σου πω την αλήθεια, το αποτέλεσμα ήταν καλό, 2-2. Άσχετα που δείξαμε ότι έχουμε πολλές αδυναμίες και πολλά λάθη, αυτός που πάω και εμένα μου δίνει ισορροπία. Και θα σου πω και το λόγο. Όταν ένας μέτριος ΠΑΟΚ παίρνει σε μια Σουηδία 1-2-2, άρα φαντάζομαι ένας πολύ καλός ΠΑΟΚ, τι μπορεί να κάνει αυτό ακριβώς. Απλά
Εγώ χθες απογοητεύτηκα λίγο, αρκετά βασικά, από τον Μπάμπα, Γιώργο. Ναι. Θέλει αριστερό μπακ. Γιατί Ναι. όταν δεν έχεις ανταγωνισμό σε αυτή τη θέση, επαναπάβεσαι. Δυστυχώς. Πολύ σωστή Χρυσός ο κουβέντα. Μπάμπα, καλός ο Μπάμπα, αλλά όταν δεν έχεις έναν που κινδυνεύει η θέση σου, επαναπάβεσαι. Δυστυχώς. Νομίζω το έθεσες σωστά αυτό, γιατί το είπες και χθες και το είχαμε, σου το είπα, λέω, πρέπει να το πεις και αύριο αυτό. Έχεις απόλυτο δίκιο. Δηλαδή, αν ο Μπάμπα έχει ένα σχεδόν εισάξιο, θα παλέψει για τη θέση του και θα παίζει καλύτερα. Γιατί στα 3 παιχνίδια ο Μπάμπα μέχρι στιγμής και πολλά λάθη στην άμυνα έκανε και στις μεταβιβάσεις. Δηλαδή, Εννοείται αυτό. δεν μπορούσε να περάσει ούτε μία σέντρα, ούτε χαμηλή ούτε σε τι. Και δεν είναι μόνο ο Μπάμπα. Και ο Τάισον, ο οποίος... Και Γιώργο, συγχαρητήρια και ακόμα μια φορά στο Κουγεράκι. Και στο Κοτάρσκι εννοείται. Και μπράβο στο Κετσιόρα που έκανε ένα λάθος. Ήταν πολύ καλό στις γενικές γραμμές. Ναι, αυτή ήταν η καλύτερη παίκτης του ΠΑΟΚ που ανέφερες για μένα. Και όσο για το Κωνσταντέλ, τώρα που τον έπαιξε, πιστεύω ότι με Σβάμπ και ο Ζώεφ δεν μπορεί να ξεδιπλωθεί. Ναι, μπράβο, δεν μπορεί δηλαδή, εντάξει, δηλαδή ο Σβάμπ είναι 34 χρόνων, ναι, μπράβο, πρόσφερε, ωραία. Συγχαρητήρια, ο Σντόεφ έχει ψυχολογικά, το μάθαμε μέσα στη χρονιά, δεν μπορεί να παίξει. Δεν γίνεται αυτό. Και δηλαδή, Άλεξ, μόλις μπήκε ο Μαντί Καμαρά, το κέντρο του ΠΑΟΚ μεταμορφώθηκε 200%. Άλλαξε. Ναι, αυτό δηλαδή, ακριβώς. Πόσο έπαιξε, 20 λεπτά, 25 το παιδί, δεν θυμάμαι. 25 λεπτά. Ναι. Μεταμορφώθηκε το κέντρο του ΠΑΟΚ. Δηλαδή, φαντάσου τώρα να έρθει ένα εξάρι καλό, τύπου Μαρίν, που μακάρι να έρθει, γιατί ο κύριος Σαββίδης δείχνει ότι είναι έτοιμος να σμπρώξει τα συγκεκριμένα λεφτά, 2 εκατομμύρια που ζητάει Κάλιαρη, και 3 μπορεί. Άμα έρθει Μαρίν με Καμαρά, νομίζω τα πράγματα θα πάνε καλύτερα. Εννοείται αυτό, Γιώργο. Και νομίζω και ένας λόγος που τα εξτρέμ δεν πήγαν καλά χθες, ο Τάισον στο πρώτο ημίχρονο ήταν άθλιος. Πέρα τον γκολ που πέτυχε, μπράβο, συγχαρητήρια, οκ. Ήταν πολύ πεσμένος. Ναι, ήταν πεσμένος. Στη διάρκεια του δευτέρου ημιχρόνου που εκεί και οι δύο είπαμε ότι κάνεις λάθος, Ρασβάν, δεν έπρεπε να το βγάλεις. Τελικά είχε δίκιο, γιατί ο Ζίβκοβιτς ο άνθρωπος ξεπατώθηκε και άνετοιμος είναι, αλλά... Αφού πήρε τη θέση του Σάστρα. Συνήθως δεν πήγε για να κάνει τη δουλειά του Σάστρα. Ναι, πάνω κάτω ήταν. Ναι. Και εκεί ο προπονητής του ΠΑΟΚ έκανε σωστές αλλαγές. Δεν έκανε λάθος αλλαγές. Ίσως αυτό που είπες εσύ εχθές, Άλεξ, πες τι είπες, γιατί δεν θέλω να τα καπηλώνω με τα δικά σου λόγια. Ίσως εγώ πιστεύω ότι έπρεπε να βάλει το τελευταίο δεκάλεπτο του Τζάλοφ. Τώρα κάτι ξέρει που τον έβαλα, αλλά ναι, δηλαδή... πιστεύω ότι χωρίς το δεκάλεπτο να βγάλει Τάισον, να βάλει τη θέση του Τάισον τον Σουντάλι και μετά να παίξει τον Τζάλοφ. Ναι, θα μπορούσε δηλαδή. Λέω εγώ τώρα στο 2-2. Και μετά θα πάει το 2-3. Ναι, αλλά. Ναι, σωστά. Και επίσης το φωνάζεις εσύ, Άλεξ, που κάνεις τα βίντεο που ανεβάζουμε τα νέα του ΠΑΟΚ. Το φωνάζω εγώ όταν κάνω βίντεο. Πάρτε δεξί μπακ. Δεξί μπακ, δηλαδή το Ζίβκοβιτς, που είναι ανέτοιμος ο Ζίβκοβιτς ακόμα, δεν είναι 100%. Γιατί είχε και το Euro, είχε πέρσι πάνω από 50 παιχνίδια. Έχοντας αυτά τα δύο κακά μπακ, και ειδικά ο Γιόνι, που ευτυχώς δεν έπαιξε χθες, είχε μικροτραυματισμό, αχρησεύει στο Ζίβκοβιτς. Δηλαδή ο Ζίβκοβιτς, ο οποίος είναι από τα εξτρέμ που μαρκάρουν, αλλά άμα ο άνθρωπος πάει πάνω κάτω, λογικό είναι να χαθεί. Και ο Τάισον δηλαδή από το δεύτερο μέχρι και μετά έτρεχε για τον Μπάμπα. Ναι, αυτό ισχύει. Δηλαδή δεν ξέρω, δεν τα βλέπω εγώ στραβά. Έτσι ήτανε. Και τα χαφ σου είναι άστο να πάει. Γιατί σε μια εκπομπή που κάναμε για τον Παναθηναϊκό και στο Green Corner με τη Στεφανία, είπαμε ότι υπάρχει μια ρίση πλέον στο ποδόσφαιρο. Δείξε μου τα χαφ σου να σου πω ποιος είσαι. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν ξέρω. Ναι, πες. Γιώργο, ο Ντεσπότο πρώτος που μπήκε ήταν κινητικός. Ναι. Το κόρνερ που λέγαμε το ψήφισε καλά. Έχω να λέω ότι... Εχθές νομίζω πιάσαμε πάρα πολλά. Δηλαδή, το είπες κιόλας. Τι παρακαλώ κόρνερ και πήγε γκολ. Όχι, σωστό. Και κόρνερ που ήταν γκολ καλμένο από την προπόνηση, γιατί ο Κουλιαράκης έκανε κεφαλιά πάσα και το έβαλε ο Μπάμπα. Οι δύο χειρότεροι παίκτες του ΠΑΟΚ χθες, ο Τάισον εν μέρη,
Αλλά ο Μπάμπα ήταν, βάλανε γκολ. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο, νομίζω. Μπορεί να στείλει τη μία δηλαδή. Αλλά πέρα από αυτό. Να σου πω και κάτι. Πες μου. Για τον Τόμας, φίλε, εμένα ο Τόμας μου αρέσει. Έχασε ευκαιρία, ναι, τουλάχιστον μπαίνει όλα μέσα. Τουλάχιστον αυτό. Πρόσεξε, βέβαια, όμως και για μένα δεν είναι κακός παίκτης. Απλώς ο Τόμας μέχρι στιγμής, γιατί είναι αρχή της χρονιάς, αλλά πρέπει να κριτικάρεις και από τώρα, δεν έχει τα μαρκαρίσματα, δεν έχει τα τρεξίματα. Συμφωνώ σε αυτό που λες, αλλά χώνεται τουλάχιστον. Ο άλλος Σαμάτα τι. Και αυτός χώνεται παντού. Αυτό. Δεν λέω ότι είναι ευτυχώς. Τουλάχιστον τρέχει και χώνεται. Αυτό είναι μόνο καλό. Αλλά μέχρι στιγμής αυτό δηλαδή που είχε δεν το έχει μέχρι στιγμής. Τώρα με τον Τζάλαφ, εγώ να σας πω κάτι. Τι ήθελες να πεις, Άλεξ, σίγουρα το διακόψω πάλι. Όχι, πιστεύω ότι για τρίτο φορ, αν το κρατήσεις, θα έχει τρεις οργανώσεις, δεν ενοχλεί καθόλου. Εννοείται. Το Τόμας. Και να πω κάτι για τον Τζάλαφ και για τον Κωνσταντέλια. Ο ΠΑΟΚ πέρσι που μάρκινε ο Τόμας, παιδιά, μερικοί παίχτες δεν τους θέλω να μαρκάρουν. Θέλω τον Κωνσταντέλια να μου κάνει καμιά ωραία κίνηση, καμιά ωραία τρίπλα, κάνα τέτοιο να ξεσηκώσει τον κόσμο, να κάνει κάθε τι πάσα και τον Τζάλαφ που τον έφερα, ας μην μακάρει, μπορεί να τα βάζει μέσα. Όπως ο Πρίγιοβιτς ή ο Θανασιάδης στο prime του. Εγώ το έχω πει, αν πω σαν αρμοστή Γιώργο, κατά τη γνώμη μου ο Τσάλοφ, θα κάνει πάρα πολλά γκολ, να ξέρεις. Εδώ είμαστε, να το θυμάσαι το ψηλό. Μακάρι. Είναι πολύ καλός παίκτης, να το ξέρεις. Μακάρι. Τώρα, άμα είμαστε άτυχοι, που δεν νομίζω, να ξέρεις, εγώ πιστεύω ότι και οι παίκτες προσαρμόζονται, να το ξέρεις. Ναι, εντάξει, αλλά ξέρεις τι, αυτό είναι για μένα το σεντερφόρ. Δηλαδή πρέπει να μαρκάρει, να κάνει, όχι ρε φίλε. Πάρε παράδειγμα τον Ιωαννίδη στον Παναθηναϊκό. Το παλικάρι μαρκάρει, πρέπει να δίνει μπάλες. Άμα τον είχες ελεύθερο ρόλο, είχες καλά εξτρέμ και απλά θα τον είχες για σκοράρει, δεν θα ήταν πιο αποτελεσματικός. Εννοείται. Αν το σεντερφόρ σου το βάζει να κάνει 200 δουλειές και δεν τον έχεις όπως τον Χάλαντ στη Manchester City, να μου πεις τι σε γκρίνω, αλλά περιμένει και θα φτάσω στο παράδειγμα. Αν το center forward τον έχεις να κάνει 200 δουλειές εκτός από το να σκοράρει, μετά δεν θα είναι καλό center forward. Ο ΠΑΟΚ, επειδή έχει εξτρέμ που μαρκάρουν και ο Τάισον και ο Ζιβκοβίτς, ο Ντεσπότο Βόγητος, αλλά μαρκάρει και αυτός, ελευθέρωσε τον center forward σου. Γιατί αυτό θα σε βγάλει τα δύσκολα. Εγώ πιστεύω ο ΠΑΟΚ χθες, Αλέξη, άμα έχει ένα center forward, καλό δηλαδή που να σμπρώχνει την μπάλα στα δίχτυα, μπορεί να είναι και 2-4. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό ακριβώς. Και εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν βγάζει το μυαλό μου αυτό που σου είχα πει το μάτς. Αν έβαζε από το 80 μέχρι το 90 το Τζάλαφ, θα το πίνει 2-3. Είμαι σίγουρος, δεν ξέρεις. Στο λέω. Ναι. Γιατί είναι ένα παίκτης ο οποίος άμα του στέλνω την μπάλα, θα την έβαζε στα δίχτυα. Ακριβώς. Δηλαδή αυτό θέλει ο ΠΑΟΚ. Ένα καλό σεντερφόρ. Δηλαδή αυτό είναι αυτά κομμάτια του puzzle που του λείπει. Δεν είναι το μόνο. Πάντως, Γιώργο, να σου πω την αλήθεια τώρα, ο Εκόνγκ που είναι με το ένα πόδι στη Σαουδική Αραβία, καλό δρόμο κιόλας εννοείται, άμα πάρεις το Σλοβαίνο, τον Ντούκρουσιτς και το Μάριν, ας πούμε, ή το Μάριν, ή τώρα άμα γίνει καμιά κολοτούμπα με το ΜΕΙΤΕ, τέλος πάντων, πάει στο ΜΕΙΤΕ τέλος πάντων, πιστεύω φίλε θα είναι ο πιο πλήρης ΠΑΟΚ τελευταία της δεκαετίας σίγουρα, να ξέρεις. Τις τελευταίες δεκαετίες. Είσαι πλήρης, Γιώργο. Εκτός, κοίταξε, άμα μπει στο Μίλους και αποφασίσει ο Ιβάν να φέρει ακόμα ένα εξάρι και ακόμα ένα στόπερ, ακόμα καλύτερα για μετά. Και ένα δεξιμπάκ. Αν τα κάνει αυτά, γιατί άμα μπει 28 Αυγούστου στο Μίλους και πάρει 30 εκατομμύρια, αλλιώς παίζει μπάλα μετά, να ξέρεις. Καλά, αυτό. Αλλά αυτό μέχρι στιγμής ο πρόεδρος Άλεξ τα ρίχνει, δηλαδή δεν είναι όπως η περσινής και την περσινή, ότι τα ρίχνει. Συμφωνώ απόλυτα. Κοίταξε, Γιώργο, φέτος είναι ο στόχος σου, ξαναείπα. Να μπεις μέσα στην εκεί επιτέλους. Ναι, να μπεις εκεί, να μπεις. Αν δεν μπεις φέτος. Τέτοιο, πρέπει να πηδήξουμε, συγγνώμη θα το πω αυτή την έφαση, πρέπει όλοι οι παοξίδες να πηδήξουμε από καμιά γέφυρα. Άμα δεν μπεις, ναι. Άμα δεν μπεις φέτος, φέτος δεν υπάρχει ούτε Σάλκε, ούτε Μπενφίγκες, τίποτα. Τώρα αν δεν μπείτε τη Θεάουα και με τις Πράδε, μετά εντάξει, μετά φίλε. Πάνε πέντε από τίποτα. Άντε πες έτυχε στην Πικλάζοντα, και εκεί ήταν μεγάλη ευκαιρία που γίνανε άλλα λάθη εκεί. Άμα δεν μπεις τώρα με Στάνια Φράγας ή η Στεάουα, που η Στεάουα, ξέρεις ποιος προπονητής είναι στη Στεάουα, ο Ηλίας Καραλάμπους. Ακριβώς. Επίσης είχε εξαιρετική πορεία, ναι. Ναι, η οποία Στεάουα μετά από χρόνια πήρε και το πρωτάθλημα χθες. Όχι χθες, αυτή τη χρονιά που μας πέρασε, χθες είπα, εντάξει, οκ. Αλλά αυτό δηλαδή έχεις δύο πολύ βατούς αντιπάλους. Φέτος, αν δεν γίνει,
Αυτό είναι. Πρέπει να πάμε από μια γέφυρα να είναι ποταμός και να πηδήξουμε όλοι μαζί. Γιατί εκτός ότι θα κόψει εισιτήρια, εκτός ότι θα μεγαλώσει το πρεστή της ομάδας, τώρα μην λέμε για αυτό ακριβώς. Ήδη να παίζει τώρα με Ρεάλ και με City και Μπαρτσελώνα και ήδη να παίζει με την Έστερ, δεν είναι το ίδιο. Καλά, αυτό με την Έστερ, γιατί έχουμε ωραίες μνήμες από αυτές τις ομάδες. Άσο να πάει. Αλλά είναι αυτό για μένα. Πρέπει δηλαδή αυτές οι κέρδες θέσεις, με αυτό το ΜΕΙΤΕ, έρθει δεν έρθει, πρέπει να βρεις ακόμα ένα εξάρι. Κοίτα, θα σας πω την αλήθεια, Γιώργο. Να είμαστε ειλικρινείς, ωραία. Και εμένα με έχει κουράσει πολύ σαν παοξή το θέμα ΜΕΙΤΕ, ωραία. Αλλά αν ερχότανε, σίγουρα ο Λουτσέσκου θα κάνει το τέλειο δίδυμο, γιατί είναι ένας παίκτης που γνωρίζει, ένας παίκτης που δούλεψε πέρσι. Αυτό τον έχω εμπιστοσύνη όντως στον Λουτσέσκου. Σε αυτό. Αλλά είπαμε, δεν παρακαλάς κανέναν. Δεν παρακαλάς κανέναν. Εντάξει, τώρα δηλαδή αυτό είναι. Ο ΠΑΟΚ είναι πάνω απ' όλα. Κανένας δεν είναι πάνω από τον ΠΑΟΚ. Αν μπράβο. Είπε σωστή κουβέντα τώρα, ωραία. Αλλά αυτό, δηλαδή δεν ξέρω πώς δεν βλέπει ο κύριος Λουτσέσκου. Ορίστε, έχουμε τον πιο ήπιο παοξή και έχουμε αυτό που κριτικάρει συνέχεια, στα όρια της γκρίνιας. Αλλά συγγνώμη παιδιά, αλλά το περσινό μάγικο πρωτάθλημα το αφήνουμε στην άκρη, μάγικο ναι, τα λοιπά. Αλλά από πέρσι δεν έχεις δείξει καλό μπακ. Όλοι σε χτυπάνε από εκεί. Εγώ σου είπα και εγώ. Η Μάλια σε χτύπησε από χθες εκεί. Μόλις κατάλαβα ότι ο Πάπα είναι φιεράς, πάλι εκεί σε χτύπησε. Από το δεξί μπακ και τα χάπη είναι άθλια. Θα σου πω τι γίνεται ακριβώς, Γιώργο. Στο δεξί μπακ, επειδή ξεσάστρε, με 2 ακόμα συμβόλαιο και παίρνει 500 χιλιάρικα, και δυστυχώς πέρσι τον Ιανουάριο πήγε στον Νότο, που έχει και είχε ένα εξάμηνο, και έχει ακόμα ένα χρόνο συμβόλαιο και παίρνει 20 εκατομμύριο, 900.000, δεν θα σου φέρει άλλο, δυστυχώς. Λυπάμαι, το λέω. Και να σου πω το λόγο, δεν μπορεί να κάθεται 2 να πληρώνει στο πάγκο και να φέρνει. Καταλάβει ό,τι γίνεται. Αν είχε μόνο το Σάσκο, θα έπαιρνε σίγουρα. Αλλά τώρα επειδή. Εκτός κι αν. Εγώ θα με κάθεται το Τζιόρα. Άμα κάθεται το Τζιόρα δεξιμπάκ. Όχι. Ο Τζιόρα που ήταν δεξιμπάκ έγινε και δικός αμυντικός. Εκτός άμα με μια μαγική κίνηση φύγει ο Ράφα Σοάρες, πας στον Νότο στη θέση του, να αλλάζει Μπάμπα και Ότο και πάρει σε δεξιμπάκ. Μόνο έτσι μπορεί να γίνει. Η δικιά μου γνώμη, Γιώργο, είναι ότι ο Νάσμπερκ, ο Ότο και ο Ράφα Σοάρες θα φύγουν του χρόνου πετρέλαιο τα συμβόλαια, δυστυχώς. Τώρα δεν φεύγουν, να ξέρεις. Δεν πρόκειται. Δεν υπάρχει. Λυπάμαι στο λέω. Άμα φύγει από τον Ιανουάριο ο Ράφα Σοάρες, αλλά και πάλι θα είναι αργά. Πάλι θα είναι αργά. Τέλος πάντων, είδαμε πολλά αρνητικά, η αλήθεια είναι χθες, παρόλο την ισοπαλία κτλ. Και θα πει κάποιος, μα το κριτικάρουμε, έπαιξε χάλια χθες. Αλλά να βρούμε και να το αιτιολογήσουμε γιατί έπαιξε χάλια. Γιατί τα μπάξου δεν τα μπάξου. Ναι, και τα μπάκ χθες δεν τραβούσανε και τα χάσου δεν τραβούσανε. Γιατί ξέρεις κάτι, Γιώργο. Συγγνώμη. Γιώργο, συγγνώμη, διακόπτω, αγόρι μου. Σε κάτι. Ας παίξουμε το πιο ρεαλιστικό ρόλο, ωραία. Ο ΠΑΟΚ ξεκινάει τέλη Αυγούστου, μπαίνει στους ομίλους. Μπράβο. Εκεί θα δώσεις 8 παιχνίδια. Μέσα έξω, ωραία. Θα έχεις πρωτάθλημα και κύπελο. Δεν είναι δυνατόν να τύχει με Μπαρτσελώνα, με Ρεάλ και να έχω εγώ Καμαρά παράδειγμα και με ΙΤΕ ή κάποιον άλλον, ωραία, να μην πάρει άλλον. Και άμα τραυματιστεί και παξίλο ένας, να παίζει με τη Ρεάλ, με Σβάμπ και με Τζιγκάρα. Δεν γίνεται, δεν γίνεται, φίλε. Θέλεις δυστυχώς το Καμαρά, Σβάμπ, Μοσγκόεφ, Τζιγκάρα, το ΜΕΙΤΕ ή το Μάριν και άλλον έναν οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε, φίλε. Ναι, γιατί για Ελλάδα, για Άρη, για Ατρόμητο, για Τρίπολη, καλή είναι αυτή. Θα παίξει τώρα με τον Τζουεφ και με Σβάμπ, με Ρεάλ και με Σίτι. Δεν γίνεται, να ξέρεις. Δεν γίνεται, φίλε. Λέμε και το αρνητικό σενάριο που με τον ΠΑΟΚ όλα είναι πιθανά. Και λες πας Europa League και εκεί δυνατές ομάδες έχεις. Πάλι με αυτούς να παίξεις. Φέτος ειδικά, φυσικά, κάτι Manchester, κάτι Liverpool, αλλά τώρα το ίδιο είναι. Κάτι Bilbao εκεί μέσα. Πώς θα παίξεις έτσι. Bilbao, η οποία μάλλον κρατάει και Νίκο Williams. Καλά, αυτά θα τα πούμε στο pre-game show την Κυριακή που θα κάνουμε. Εδώ είναι τα σπρώμαυρα back πλέον, γιατί δεξιά και αριστερά βλέπετε. Αλλά να σου πω κάτι, εγώ αυτό που κρατάω. Εγώ κρατάω ότι άμα ο ΠΑΟΚ μπει ο Μίλους 28 Αυγούστου που θα τελειώσει και το ξέρουμε, μετά επειδή έχει περίπου 18 μέρες στους ελεύθερους και λογικά κατά 90% θα πουληθεί ο Κουκεράκης 11,5 συν 3, 14,5, πιστεύω φίλε ότι ο Ιβάν θα κάνει μπαμ. Γιατί σου είπα και χθες κιόλας το απόγευμα. Έχει ελεύθερους στην αγορά, δεν πάει, έχει διάφορους. Κάποιον θα φέρει, φίλε, δεν γίνεται να μην φέρει. Με ο Μίλους Τσάπας, δεν το ξέρεις αυτό. Είναι σίγουρο αυτό, το ξέρεις. Μακάρι να γίνει αυτό, γιατί ούτε πάει μέχρι στιγμής δεν κλείνει πουθενά, ούτε με λες. Δεν θυμάμαι το όνομα που είχε προταθεί εκείνου του 32χρονου Βραζιλιάνου στόπερ από την Ετχόβεν, τον ελεύθερο.
Ξεχνάω το όνομά του συνέχεια. Από Και ο Ντέξτερ ήταν καλή περίπτωση, απλά ήταν λίγο 32 χρονών. Πάρτονα, άμα τυχόν περάσει, πάρτονα, φίλε. Από το να έχω τον Κόγκριτο, πάρτονα. Από το Νέισον Άσμπερκ, να έχει μια καλή λύση. Πάρτονα, φίλε. Θα έχεις τον Ουκρανό τον Τούγκρουτσιτς, πάρ' και αυτόν. Άμα είναι ακόμα ελεύθερο φυσικά. Ο Σλοβάκος είναι αυτός που λες. Ναι. Σλοβακία, ναι, Σλοβακία. Αλλά για μένα αυτό δηλαδή, εντάξει, άμα έρθει το που δεν νομίζω, αλλά ποτέ δεν ξέρεις γιατί το συμβόλαιο θα πληρώσουν. Το έχει αποδείξει με Περβάτοφ, το έχει αποδείξει, ποτέ μιλάς ποτέ. Ναι, ποτέ μιλάς ποτέ, αλλά για μένα η μεγάλη ευκαιρία είναι πάρει και ένα τρίτο δεξί μπάκρα. Εντάξει, ο Βιερίνια. Αυτό έχει απόλυτο δίκιο. Το Βιερίνια, εγώ πιστεύω δεν τον προορίζει για μπακ. Γιατί είδαμε και στο τέλος της χρονιάς, άμα θυμάσαι, Άλεξ, ότι τον προορίζει πιο πολύ για extreme, πιο μπροστά. Ναι, συμφωνώ αυτό. Δηλαδή, ο Βιερίνια για 5-10 λεπτά είναι πολύ καλός. Γιατί το έδειξε πέρσι ότι στη θέση του που παίζει κανονική, γιατί για όσους ξεχνάνε ή για όσους είναι γεννημένοι το 2005, ο Βιερίνια σαν extreme ξεκίνησε σαν μπακ ο άνθρωπος. Στη Γερμανία έγινε μπακ. Έχει ξεκινήσει ως extreme, έχει παίξει δεξιμπάκ, αριστερομπάκ, δεκάρι έχει παίξει. Ναι, αλλά σαν extreme ξεκίνησε. Για 5-10 λεπτά δηλαδή να δώσει κάποιες ανάσες στο Ζίβκοβιτς, στο Ντάισον, στο Δεσπότο Φάμα να παίξει βασικός. Είναι πολύ καλός. Δεν πίστευα ότι τον προορίζει για μπακ. Νομίζω. Τον είδαμε βέβαια να παίζει μπακ, αλλά με αυτή είναι η γνώμη μου, τώρα δεν ξέρω. Δεν είμαι στο μυαλό του. Πάντως, Γιώργο, να σου πω την αλήθεια, μπράβο στο Σαββίδη για μένα, σαν Παοξή, που δεν πούλησε μέχρι τώρα και ούτε έχει δώσει κάποιον παίκτη. Εκτός τώρα από τον Μάρκο Αντώνη που δεν έπαιζε ποτέ και τον Ζίβκοβιτς και ο Μεϊτέ που είναι δικιά του γνώμη. Δηλαδή είναι δικιά του απόφαση, να το πω έτσι. Δεν έδωσε κανέναν φίλο. Βουγκεράκι θα πουλήσει. Εντάξει, κοίτα, και να το δώσει το Βουγκεράκι, έτσι Γιώργο, ή τι είπε όμως. Ο Διελός είναι υποκομματική. Ναι. Αυτή είναι η συμφωνία, να ξέρεις. Ας πω εγώ ο Μίλς, κάποια στιγμή θα έφευγε, εντάξει. Δεν μπορεί να κάνει κάτι, εντάξει. Αυτό είναι λογικό. Είναι μεγάλη απώλεια, αλλά εντάξει, λογικό ήταν να συμβεί και αυτό. Τέλος πάντων, θα δούμε τώρα την Τρίτη παίζουμε πάλι. Στην Τούμπα. Στις 8.30 ώρα. 8.30 ώρα, ναι. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί να το κάνουμε και live, μπορεί, λέμε τώρα, αλλά εντάξει, το μάτς θα το δούμε πάλι με τον Άλεξ, γιατί εντάξει, τον τελευταίο καιρό που ξαναβρεθήκαμε, βλέπουμε τα μάτς συνέχεια και περνάμε ωραία κιόλας. Και χθες, Άλεξ, ξέχασες κάτι, στην ατάκα του Δεσπότο, δεν πέταξα αυτήν την ατάκα, λέω, Δεσπότο χρωστά σε ένα καλό χτύπημα κόρνερ. Και το έκανε. Τέλος πάντων, πέρα από αυτό, παρένθεση. Λοιπόν, αυτή ήταν η εκπομπή η Ασπρόμαυρη Μπακ. Γιώργος Μπίτσιος στην παρουσίαση. Αλέξης Χολομής στην παρουσίαση. Θα τα πούμε την άλλη Τετάρτη τώρα, μετά το μάτς του ΠΑΟΚ με την Μάλμε στην Τούμπα. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας.